Πάμε. Δεν βλέπω. Έρχεται. Δεν φοβρομάει ρε. Τι τραύμα είναι αυτό ρε. Μαλάκα είναι αστείο. Μαλάκα είναι πάρα πολύ αστείο. Και μια τελευταία δήλωση. Φοράω μπλούζα bleed. Ναι, είναι αλήθεια. Είναι η αρχή όλων των κακών. Και πάρε την κίτρινη, άμα θυμάσαι εδώ πέρα, μαλάκα. Ωραία, πάει τα μάτια πέταμα ρε φίλε, κοίτα αυτό. Ποτάμι. Ό,τι να είναι. Έλα τον πουλο, άντε, χαιρέτω την Πες να έχω κι κάμερα. άλλα ρε, περίμενε, πες να έχω κι άλλα.